Ναπολέοντος Λαπαθιώτη, ο Πιερώτος. Είμαστε καθισμένοι στο μεγάλο καναπέ του σαλονιού. Ήταν η ώρα που αρχίζει και βραδιάζει, ώρα τρυφερή των αναμνήσεων. Είχα καιρό να πάω να τη δω και ένιωθα ένα είδος τύψεως για αυτή μου την Αμέλεια, επειδή ήξερα πως μ' αγαπούσε εξαιρετικά και πως ευχαριστεί το πραγματικά στη συντροφιά μου, αν κι εγώ δεν ήμουν απέναντί της παρά ένα παιδί κάπως υπερβολικά ζωηρό, που αποτελούσε μια φανταχτερή αντίθεση με τη γεροντική της σοβαρότητα, με τη λεπτή αξιοπρέπεια των τρόπων της, με το επίσημο και τυπικό της φέρσιμο. Μια ερωτική περιπέτεια που βάσταξε δεν ξέρω πόσους μήνες με είχε απομακρύνει. Για ένα τόσο μεγάλο διάστημα δικαιολογίες δεν χωρούσαν. Της είπα ωστόσο αρκετά ψέματα. Ένα μικρό ταξίδι στην Ευρώπη, κάποιες ασχολίες ιδιαίτερες, έπειτα μια αρρώστια ξαφνική. Με κοίταζε χαμογελώντας, με το λεπτό ηρωνικό εκείνο βλέμμα, το γεμάτο καλοσύνη και ποιήκεια των ανθρώπων που μας αγαπούν και που προσπαθούν να μας πιστέψουν. Και έτσι στα τελευταία αναγκάστηκα να της φανερώσω την αλήθεια. Της διηγήθηκα όλη μου την ιστορία από την αρχή ως το τέλος. Δεν παρέλειψα παρά μια μικρή λεπτομέρεια που ήταν ολόκληρη εις βάρος μου και που φανταζόμουν ότι θα μπορούσε να της μειώσει κάπως την εκτίμησή της προς εμένα. Με άκουσε χωρίς διακοπή. Έπειτα άλλαξα κουβέντα. Της είπα νέα που δεν ήξερε, μερικά κοινωνικά μικροσκανδαλάκια που τη διασκέδαζαν πολύ. Εκείνη όμως τώρα δεν μιλούσε. Είχε τα μάτια γυρισμένα στο παράθυρο και κοίταζε τον ουρανό με τα χλωμά, τα λυπημένα χρώματα. Ο ήλιος ήταν δίχως φως, ακουμπισμένος σε ένα κυπαρίσι, σαν μια μεγάλη σφαίρα πεθαμένη. Έπειτα γύρισε τα μάτια και με κοίταξε. Μου φάνηκε πως ήθελε κάτι να πει και δίσταζε. Έπειτα πάλι κοίταξε τη μελαγχολική εικόνα του παραθυριού. Έξαφνα με ρώτησε. «Και γιατρευτήκατε τελείως από το αίσθημα?» Της είπα ναι, χωρίς περιστροφές. Κοίταξε πάλι τον θλιμμένον ουρανό και έπειτα σαν να νικούσε τον κρυφό της δισταγμό, είπε σιγά, σαν να μονολογούσε. «Κι όμως εγώ δεν έχω γιατρευτεί ακόμα». Περίμενα να μου εξηγηθεί. Η φράση εκείνη στα γεροντικά εκείνα χείλη, γιατί να το κρύψω, μου φάνηκε λιγάκι κωμική. Αλλά ο σεβασμός μου προς τη γυναίκα που αποτελούσε για μένα σαν ένα σύμβολο σχεδόν ιερό του παρελθόντος μου εξαφάνισε αμέσως από το μυαλό το ηλαρό συναίσθημα που πήγε μια στιγμή να γεννηθεί. Και τότε πάλι ξαφνικά, σαν να της είχα αγγίξει δίχως να το θέλω, κάποια βαθιά και μυστική πληγή. Ίσως αυτό να συντελούσε και η γοητεία, η λεπτή και ακουσία νοσταλγία της υποβλητικής εκείνης ώρας. Άρχισε με τη σειρά της να μου διηγείται. Δεν είχα παντρευτεί ακόμα. Ο πατέρας ζούσε. Το σπίτι μας ήταν πάντα, καθώς ξέρετε, ανοιχτό. Ο πατέρας ακόμα και στα γερατιά του αγαπούσε πολύ τις διασκεδάσεις. Η μητέρα όχι και τόσο. Εν τούτης, για να μην χαλάσει το χατήρι του πατέρα, πήγαινε και εκείνη μαζί τους στους χορούς. Η κοινωνική μας θέση άλλωστε ήταν τέτοια που οι διασκεδάσεις αυτές έπαιρναν το χαρακτήρα καθημερινών υποχρεώσεων. Γι' αυτό και το σπίτι μας, καθώς σας είπα, ήταν πάντα ανοιχτό. Δεν υπήρχε ξένος περαστικός στην πόλη που να μην το θεωρούσε απαραίτητο να έρθει να πάρει το τσάι σπίτι και να μας επισκεφθεί. Η μητέρα μου είχε μια φανερή προτίμηση στον αδελφό μου και όπως πάντα συμβαίνει, για να έρθει ίσως η ισορροπία, ο πατέρας είχε ρίξει όλη τη συμπάθειά του σε μένα. Με έπαιρνε διαρκώς μαζί και κάθε φορά που πηγαίναμε σε καμιά διασκέδαση με κρατούσε επιδεικτικά στο πλευρό του. Ήμουν η αγαπημένη του και όμως δεν ήμουν παρά μια κοπελίτσα 17 χρονών, άμυαλη και ξένιαστη για όλα. Μια πεταλουδίτσα, έτοιμη να καεί στο πρώτο φως που θα την τραβούσε με τη λάμψη του. Την ημέρα εκείνη, θυμάμαι, είχα ξυπνήσει δίχως σκέφη και το βράδυ επρόκειτο να πάμε σε ένα χορό. Ήταν η πρώτη-τελευταία Κυριακή της αποκριάς και παρόλο τον ενθουσιασμό της ηλικίας ένιωθα πως θα μου ήταν αδύνατον να πάω μαζί τους. Είχα έναν πονοκέφαλο ανυπόφορο και ένας πονοκέφαλος στην ηλικία εκείνη είναι ήδη μια μεγάλη τραγωδία. Και έπειτα η μοδίστρα δεν είχε έτοιμη τη φορεσιά μου, αυτή που λογάριαζα να βάλω εκείνο το βράδυ, και αυτό ήταν η μεγάλη συμφορά. Αργότερα έμαθα καλύτερα τι θα πει μεγάλη συμφορά.
Ας είναι. Ο πατέρας ήθελε σώνει και καλά να με πάρει. Η μητέρα συμφωνούσε μαζί μου, επειδή και εκείνη όπως συνήθως έτυχε να μην έχει και μεγάλη διάθεση. Ο Νίκος μόνο χαλούσε τον κόσμο. Αυτός ήθελε να πάει στο χορό οπωσδήποτε. Και ήξερε ότι η δική μου αδιαθεσία ήταν ικανή να κάνει τον πατέρα να αλλάξει απόφαση. Στο τέλος όμως ο πατέρας δεν επέμεινε. Όταν ήρθε η ώρα που θα πήγαιναν για πρώτη φορά στη ζωή του, πήγε χωρίς εμένα, μόνο με τη μητέρα και τον Νίκο. Η βραδιά ήταν αρκετά ζεστή. Είχα μισανοιγμένο το παράθυρο, κοιμόμουν μαζί με τη μητέρα και πλάγιασα νωρίτερα. Θα με είχε πάρει, υποθέτω, ύπνος, όταν ξύπνησα λιγάκι τρομαγμένη. Ένιωσα μέσα στο σκοτάδι, σαν κάτι να πέσε στην κάμαρά μου, δίπλα στο κεφάλι μου. Την άχτηκα όπως ήμουν, παραλίγο να βάλω τις φωνές. Μου φάνηκε σαν να πέσε ξαφνικά δίπλα μου ένα μικρό πουλάκι πεθαμένο. Άναψα το φως. Ήταν ένα μπουκέτο με νεξέδες. Από πού να έπεσε στην κάμαρά μου? Ο νους μου πήγε αμέσως στο παράθυρο. Πήγα με περιέργεια και κοίταξα. Έξω ήταν ησυχία, η ώρα περασμένη. Από μακριά, πολύ μακριά, ξέρετε, το πατρικό μου σπίτι ήταν πολύ μακριά από την πόλη. Ακουγόταν μόλις η φασαρία της τρελής αποκριάς. Ο ουρανός ήταν γεμάτος φως από τη λάμψη των ηλεκτρικών. Θα ήταν περασμένα μεσάνυχτα. Δεν φαινόταν τίποτε στον κήπο. Μια παρέα με μασκαράδες περνούσε με την άμαξα. Τότε δεν υπήρχαν αυτοκίνητα, αλλά αυτή τώρα μόλις έφτανε μπροστά στη σιδερένια πόρτα και εξάλλου η απόσταση ήταν πολύ μεγάλη. Δεν ήξερα τι να βάλω με το νου μου. Ποιος να είχε ρίξει το μπουκετάκι αυτό? Κανένα ειδήλιο νεανικό, κάπως τολμηρότερο δεν είχε πλεχτεί ακόμη γύρω στη ζωή μου. Ήμουν σε μεγάλη απορία. Επειδή όμως η ώρα ήταν περασμένη και από στιγμή σε στιγμή μπορούσε να προβάλλουν οι δικοί μου, ανέβαλα τη λύση του ενίγματος, αν και με είχε τρομερά βάλει σε πειρασμό. Πλάγιασα πάλι, αλλά χωρίς να κλείσω μάτι όλη τη νύχτα. Φαίνεται όμως να κοιμήθηκα στο τέλος, οι δικοί μου ήρθαν τα χαράματα. Όλη εκείνη τη βδομάδα δεν έφυγε από το μυαλό μου αυτό το περιστατικό. Βρήκα μια λύση πρόχειρη, αλλά που δεν με ικανοποιούσε εντελώς. Είπα ότι κάποιος θα είδε το ανοιχτό παράθυρο και πέταξε απλούστατα στην τύχη το μπουκέτο. Μετά μια εβδομάδα, την άλλη Κυριακή, είμαστε πάλι καλεσμένοι σε ένα σπίτι που θα δεχόταν μασκαράδες. Εκείνο το βράδυ τελείωναν οι αποκριές. Δεν είχα πονοκέφαλο και η τουαλέτα μου ήταν επιτέλους έτοιμη. Πήγα με τον Νίκο. Ο πατέρας είχε λείψει λίγες μέρες για μια επίγουσα δουλειά. Δεν θέλησα να βάλω μάσκα. Φορούσα, θυμάμαι, την καινούρια μου φορεσιά. Ένα φόρεμα σάξ μεταξωτό, με νταντέλες μαύρες γύρω-γύρω. Το φόρεμα αυτό υπάρχει ακόμα. Καμιά μέρα θα σας το δείξω. Το έχω κλειδωμένο στην παλιά μου την κασέλα, μαζί με 1000 άλλα μπιχλιμπίδια του καιρού εκείνου. Είναι φαγωμένο από το σκόρο. Οι δαντέλες έγιναν κουρέλι, αλλά δεν θέλησα ποτέ να το πετάξω. Το βράδυ εκείνο είχα ίσα-ίσα ένα κέφι εξαιρετικό και ήμουν φαίνεται εξαιρετικά όμορφη. Τώρα που πέρασαν τα χρόνια, μπορεί κανένας να έχει την ειλικρίνεια να αναφέρει μερικά πράγματα, χωρίς να έχει φόβο να παρεξηγηθεί. Τι λέτε? Ήμουν τρομερά ευχαριστημένη με τον εαυτό μου. Η φορεσιά μου τέριαζε περίφημα. Κάποιος εκείνο το βράδυ μου είχε πει πως έμοιαζα με γαλανό λουλούδι του αγρού. Ας είναι. Διασκέδαζα πολύ με τις παρέες που είχαν πλημμυρίσει τις δύο σάλες. Η μουσική έπαιζε τους πιο τρελούς χορούς της εποχής εκείνης. Τρελούς όχι σαν τους δικούς σας βέβαια, τους τωρινούς, αλλά αρκετά για εκείνο τον καιρό. Λουλούδια, σερπαντίνες, κονφετί, σωστός πανζουρλισμός. Ο Νίκος χόρευε χωρίς διακοπή. Εγώ ήμουν ακουμπισμένη στο πιάνο. Είχα παίξει μάλιστα και ένα κομμάτι. Έπαιζα στα νιάτα μου καλούτσικα και τα λουλούδια και τα κομπλιμέντα έπεφταν απάνω μου βροχή. Οι μάσκες με πειράζανε πολύ και είχα αρχίσει πράγματι να ντρέπομαι λιγάκι. Ήμουν ξαναμένη από το παίξιμο, ο χορός δεν με τραβούσε και πολύ και έκανα αέρα, θυμάμαι, με μια βεντάλια χρυσή και κόκκινη, και αυτό το θυμάμαι που βρήκα εκεί δίπλα αφημένη. Έξαφνα μου παρουσιάστηκε ένας πιερώτος που δεν τον είχα δει ως τότε μες στη σάλα. Φορούσε μισή μαύρη μάσκα. Είχα πάντα φοβερή αδυναμία για τα ρούχα του πιερώτου. Ήρθε κοντά μου και με κοίταξε στα μάτια. Ένα χνούδι μαύρο, απαλό,
έσκαζε μόλις απάνω από 2 χείλη λεπτά και τροπαλά. Δεν μου μιλούσε. Όταν το κοίταγμά του, το επίμονο, άρχισε να με στεναχωρεί, θέλησα να φύγω, αλλά μου έκανε ένα κίνημα τόσο εκετευτικό, ένα μικρό κίνημα, απλό και συμπαθητικό. Και αυτό το κίνημα με κάρφωσε στη θέση μου. Τον ρώτησα με νόημα τι θέλει. Τα 2 του χείλη τα ένιωθα να τρέμουν ελαφρά. Δεν μου έδωσε απάντηση. Εξακολουθούσε μονάχα να με κοιτάζει. Έβλεπα 2 μάτια φλογερά που έριχναν μεγάλες αστραπές. Μου θύμιζαν δεν ξέρω ποιες φωτιές, κάποιες πυρκαγιές που δεν υπάρχουν. Η στάση του αυτή η σιγηλή με στενοχωρούσε πιο πολύ. Έκανα να τραβηχτώ και πάλι και τότε άπλωσε δειλά το χέρι και με κράτησε. Αυτή η τόλμη του με ξάφνιασε. Στον καιρό μου όλα αυτά τα θεωρούσα με απρέπειες ακόμη, αλλά και συγχρόνως μ' άρεσε στο βάθος. Έμεινα καρφωμένη και τον κοίταζα και τότε δίχως να το περιμένω μου άπλωσε ένα μικρό χαρτάκι διπλωμένο. Τραβήχτηκα δίχως να το πάρω. Έκαμα ένα όχι με τα μάτια και τότε τα δικά του πήραν μια έκφραση λύπης, τόσης λύπης που δεν μπορώ να την ξεχάσω στη ζωή μου. Άμα είδε την επιμονή μου και την κάπως πειραγμένη, έτσι αυτός θα είπε, κίνησή μου, δεν επέμεινε, άπλωσε μόνο τρεμουλιαστά το διπλωμένο γράμμα στο κερί του πιάνου. Το χαρτί πήρε φωτιά, μια φλόγα έπαιξε για μια στιγμή, έπειτα έσβησε. Αυτό ποτέ μου δεν θα το ξεχάσω και χάθηκε από μπροστά μου, σαν σκιά. Δεν τον ξαναείδα τη βραδιά εκείνη, η εικόνα του έμεινε όμως καρφωμένη στο μυαλό μου. Σε λίγη ώρα μπήκαν νέες μάσκες. Ήμουν ταραγμένη, σαστισμένη, είχα μια ανακράτητη επιθυμία να τον ξαναειδώ από μακριά. Την ώρα που φύγαμε, κόντευε σχεδόν να ξημερώσει, τράβηξα τον Νίκο από το χέρι και φύγαμε χωρίς να πούμε καληνύχτα σε κανένα. Όταν πήγα σπίτι, όλα αυτά ξαναπέρασαν από το νου μου, σαν όνειρο γλυκό της φαντασίας, με μια πολύ μεγάλη νοσταλγία. Αυτή η περιπέτεια της χρονιάς εκείνης, όσο μικρή και ασήμαντη κι αν φαίνεται, έμεινε για καιρό μες στο μυαλό μου. Έπειτα σιγά σιγά, με την ευκολία που ξεχνούν τα νιάτα, άρχισα κι εγώ να την ξεχνώ. Μετά 5 μήνες ακριβώς ήμουν αραβωνιασμένη. Δεν θέλω να σας κουράσω με το να σας διηγηθώ εκείνη την ιστορία. Τα περιστατικά εκείνα δεν σας ενδιαφέρουν και μένα τώρα δεν με ενδιαφέρουν. Ένας νέος πολύ καλός, πολύ συμπαθητικός, αυτός που ύστερα έγινε άντρας μου, τον ξέρετε, με ζήτησε από τον πατέρα. Ο πατέρας τον αγαπούσε και εγώ αγαπούσα τον πατέρα. Είπα ναι, χωρίς να το πολύ σκεφτώ. Δεν έχω λόγο άλλωστε να παραπονεθώ. Και έτσι ένα καλό πρωί βρέθηκα αραβωνιασμένη. Το καλοκαίρι πήγαμε ταξίδι σε ένα νησί. Δεν θα ξεχάσω το καλοκαίρι εκείνο. Ήταν το πιο χαριτωμένο ίσως καλοκαίρι της ζωής μου. Βαρκάδες, υπασίες, εκδρομές. Ένιωθα τον εαυτό μου περισσότερο ελεύθερο από πάντα. Ίσως επειδή επρόκειτο να σκλαβωθώ για πάντα. Αυτό μπορεί να σας φανεί παράξενο, αλλά έτσι είναι. Τέτοια ήταν η ψυχολογία της στιγμής. Είχαμε ορίσει το γάμο πολύ σύντομα και ο γάμος έγινε λίγο πριν από τις αποκριές. Επρόκειτο να φύγουμε για την Ευρώπη, αλλά να βάλαμε το ταξίδι για να περάσουμε το καρναβάλι μαζί με τους δικούς μας. Το καρναβάλι αυτό ήταν πολύ πιο σοβαρό για μένα. Ήμουν κυρία και είχα πολύ διαφορετικές υποχρεώσεις. Ο άντρας μου μ' αγαπούσε φοβερά, εννοούσε σώνει και καλά να διασκεδάσω, πηγαίναμε παντού. Μια βραδιά, πάλι τελευταία Κυριακή της αποκριάς. Γιατί τα θυμούμαι τώρα, Θεέ μου, όλα αυτά. Πήγαμε στο σπίτι ενός μακρινού μου συγγενούς. Επρόκειτο όπως συνήθως να χορέψουμε. Πήγαμε οι δυο μας. Οι άλλοι ήταν καλεσμένοι σε άλλο σπίτι. Χόρεψα με πολύ λίγους καβαλιέρους. Κατά τα μεσάνυχτα, μες στην παραζάλη του χορού, είχα καθίσει πάλι στο πιάνο και έπαιξα ένα εύθυμο κομμάτι. Και ενώ στεκόμουν και μιλούσα με μια φίλη μου, παρουσιάστηκε ο ίδιος ο Πιερότος. Μόλις τον είδα, τον θυμήθηκα αμέσως. Έμεινα άφωνη και εκστατική. Στάθηκε κοντά μου με τον ίδιο τρόπο.
Το πρόσωπό του όμως ήταν αλλαγμένο, σαν να είχε σηκωθεί από αρρώστια, και τα μάτια του ήταν τώρα ακόμα πιο λυπημένα. Έμοιαζαν τώρα σαν φωτιές που πρόκειται να σβήσουν. Δεν έχω δει ποτέ στη ζωή μου, και ξέρετε τα χρόνια μου, πιστεύω, μάτια πιο πικρά και απελπισμένα. Με κοίταξε και πάλι πολλή ώρα με ένα βαθύτατο ερωτηματικό. Έτρεμα ολόκληρη. Η καρδιά μου χτυπούσε δυνατά. Δεν ξέρω έτσι πόση ώρα πέρασε. Οι άλλοι χόρευαν. Κανένας δεν μας πρόσεχε. Δεν έβλεπα τη φίλη μου, θαρώ να είχε φύγει μια στιγμή. Ήμουν έτοιμη να μιλήσω πρώτη όταν άπλωσε ξαφνικά το χέρι και μου έδωσε και πάλι ένα γράμμα, αλλά με τρόπο τόσο σοβαρό και λυπημένο. Και αυτή τη φορά το πήρα και χάθηκε προτού να του μιλήσω. Δεν τον ξαναείδα ποτέ πια. Το πρωί που φύγαμε είχα το γράμμα του κρυμμένο μες στο στήθος. Το είχα βάλει βιαστικά σε μια μικρή τρυπίτσα δεξιά. Όταν φτάσαμε στο σπίτι και έμεινα μόνη, έτρεξα γρήγορα στο φως να το διαβάσω. Έψαξα παντού και δεν το βρήκα. Μου είχε πέσει, φαίνεται, στο δρόμο. Αυτό είναι όλο. Πρέπει τώρα να σας πω, αγαπητέ μου, ότι αυτή η περιπέτεια, όσο κοινή και τυποτένια κι αν τη βρίσκεται, έχει σημαδεμένη τη ζωή μου. Ένα σωρό ερωτήσεις είναι ακόμα μέσα μου. Ποιος ήταν αυτός ο άνθρωπος? Γιατί δεν φάνηκε ποτέ τις άλλες μέρες? Γιατί δεν θέλησε να μου φανερωθεί? Αυτές οι ερωτήσεις με τυράννησαν πολύ καιρό. Αν επιμένετε, με τυραννούν ακόμα. Πολλές φορές είπα με το νου μου πως η σκιά εκείνη δεν υπήρξε, πως ήταν η μορφή ενός ονείρου. Δεν τον ξαναείδα ποτέ πια. Δεν έμαθα ποτέ μου τίποτα άλλο. Δεν τόλμησα να υποθέσω τίποτα. Έπειτα από κάμπιο πόσον καιρό έμεινα χήρα. Ο πατέρας πέθανε και εκείνος στην Ευρώπη. Σε λίγο έχασα και τη μητέρα. Εσείς ακόμα τότε είσαστε παιδί. Έμεινα μόνη. Απ' την οικογένειά μου δεν έμεινε παρά ο αδερφός μου. Και από τότε που λέτε, φίλτατέ μου, μήτε που ξαναγάπησα ποτέ μου. Σταμάτησε να λέει. Η κάμαρα τώρα είχε μισοσκοτεινιάσει. Σήκωσα τα μάτια και την κοίταξα. Είπε, ακόμα με φωνή πιο σιγανή. Πέρασαν πόσα χρόνια από τότε? 45 χρόνια ακριβώς. Έκαμα μια κίνηση μικρής αδειμονίας. Εκείνη δεν με κοίταζε διόλου. Είχε τα μάτια στυλωμένα στο παράθυρο. Έπειτα τα γύρισε με μιας, με κοίταξε κατάματα και πάλι και με φωνή βαθιά, φανατική, φωνή που δεν την ήξερα ως τώρα, φωνή γριάς τρελής ξεμοραμένης που μου έδωσε ένα ρίγο στην καρδιά, αλλά και με τρόπο, με κόπο βάσταξα τότε θαρώ τα γέλια. Τώρα που τα θυμάμαι όλα αυτά, μια που εκείνη είναι πεθαμένη, νιώθω μια βαθύτατη μεταμέλεια. Με μάτια που δεν με έβλεπαν διόλου, πρόσθεσε ακόμα πιο σιγά. Και να το δείτε. Μια μέρα θα γυρίσει